Ποιο ήταν εκείνο το μεγάλο αίτημα το οποίο διαπράχθηκε
πέρασε τον Ιούνιο στην Κρήτη. Δηλαδή, η ψευδοσύνοδο της Κρήτης. Όλα εκείνα τα ακρόδοξα που αποφασίστηκαν, θεσπίστηκαν συνολικά και κατοχυρώθησαν θεσμικά στην ψευδοσύνοδο της Κρήτης. Θα έχει διαπιστώσει αυτό ο κύριος Μακρύς και έχει πιστεί πέρα και πέρα ότι η σύνοδος αυτή δεν ήταν ορθόδοξη σύνοδος, αλλά ήταν μία ψευδοσύνοδος, όπως η Εκκλησία μας διαμέσου των αιώνων έχει πολλές τέτοιες ψευδοσύνοδους. Και το γράφει αυτό με πολύ παρησία, με ομολογιακό χρόνο, διακηρύσει μέσα από την εφημερίδα ότι η σύνοδος της Κρήτης ήταν μια ψευδοσύνοδος. Με ό,τι αυτό παρακαλώ και πάλι, παρακαλώ μην ομιλείτε τώρα, έχουμε ομιλία τώρα, τι συζητάτε μεταξύ σας. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την εγγένεια σταδιοδρομία, διότι ξέρετε τι συμβαίνει, όποιος ορμήσει σήμερα να μιλήσει κατά της ψευδοσυνόδου γίνεται σκόπος των οικουμενιστών, των πατριαρχών οικουμενιστών, των αρχιερέων οικουμενιστών, των καθηγητών των θεολογικών σχολών και τέθεται πολεμική. Όποιος ορμήσει να μιλήσει κατά της ψευδοσυνόδου της Κρήτης. Αλλά ο κύριος Μακρύς δεν φοβάται. Δεν φοβάται την πολεμική. Δεν φοβάται τους διωγμούς. Γι' αυτό είναι εκείνο των καταξιών. Μέσα σε μια κοινωνία, μέσα σε μια εκκλησιαστική ατμόσφαιρα, στην οποία αρχιερείς, πατριάρχες, ειδικοί, ηγούμενοι ιερότονων και λαϊκοί έχουν σκύψει το κεφάλι και έχουν προσκυνήσει το θηρίο της αίσθησης. Δεν θέλω περισσότερο να σας κουράσω. Αυτά νομίζω ότι εισαγωγικά είναι αρκετά. Το θέμα το οποίο θα μας αναπτύξει ο κύριος Μακρύς έχει τίτλο «Η δύναμη του σταθμού και η άγνοια του συγχρόνου χριστιανού». Κύριε Μακρύ, έχετε το λόγο.
και για το όρο του Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Ελένης στην παγκόσμια ύψωση του Τιμίου Σταυρού, να σας κάνω κοινωνός ενός θαύματος, το οποίο πριν από ένα μήνα μου εκπληστηρέθηκε ένας προσκυνητής που συνάντησα στην Ιερά Μονή του Οσίου Βραβίλη. Δεν θα σας πω το επώνυμό, γιατί ζήτησε να μην μιλήσω επώνυμος, θα πω όμως το όνομα του Ιωάννης. Ο Ιωάννης σήμερα συνταξιούχος υπέθηκε σε ηλικία 28 ετών στις αρχές της δεκαετίας του 1980 και κατά ένα χρόνο μικρότερη γυναίκα Ελένη, νεαρή Ελένη, γιατρός του Ευάγγελου. Μετά ένα χρόνο κάπου ήρθε η κόρη του. Όλα γινόταν ιδανικά για την ώρα του ζευγάρι, το οποίο ήταν αδιάφορο σε ό,τι αφορούσε την εκκλησιαστική ζωή. Ακολουθούσε δηλαδή στην καλή της αποστασίας κατά πρώτον την κρατή σήμερα στην εποχή μας. Ακολουθούσε τη συνταγή που θέλει τον άνθρωπο να είναι το κέντρο, το επίκεντρο σε αυτή τη ζωή. Και το Θεό να βρίσκεται κάπου απόμενα σε κάθε γονίτσα. Τη συνταγή που καθιστά την αμαρτία σήμερα ως μόνο, όπως έλεγε ο Μάριος Παΐσιος. Όμως τα πράγματα άλλαξαν τραγικά για τον νεαρό ζευγάρι από τη στιγμή που διαγνώστηκε κατάφουσα μορφή καρκίνου στους δεδομένους στη νεαρή γιατρό. Η έννοια γιατρή δεν έδιναν πολλά περιθώρια ζωής και τη συνέστησαν να μεταβεί στην Αμερική για να επισκεφτεί έναν 67χρονο τότε εβραϊκής καταγωγής γιατρό που θεωρείται ότι κορυφίζεται του είδους εγχειρήσεις. Τα χρήματα που απαιτούνταν ξεπερνούσαν τα 7 εκατομμύρια δραχμές. Το φαινόμενο του ζευγάρι εκποίησε, καταλαβαίνετε μόλις ξεκινούσε τη ζωή του, εκποίησε το μεγαλύτερο μέρος των περιουσιακών στοιχείων κάθε από το κίνητρο που είχε πάρει και μεταπίεση έδωσε και από φίλους που έδωσαν χρήματα τα εκατομμύρια δραχμές. Λίγο πριν αναχωρήσουν για την Αμερική, πρέπει να ξέρετε πώς πει ενός άλλου ζευγαριού. Εκεί για πρώτη φορά άκουσαν τα γεγονάκια του Θεού του Ιάκου Κωνσταντίνου. Μάλιστα, τους παρόντες να επισκεφθούν και να πάρουν την ευλογία του πριν το μεγάλο ταξίδι του στην Αμερική. Αν και δεν πίστευαν, λέει ο Άγιος, σε αυτά, και να μην στεναχωρήσουν τη γυναίκα μου, αποφάσισαν να ελαφρώσουν την Ιερά Μονή του Αγίου Βαρδίου. Πήγαμε, με τις κοινωνία με τις ρωτές και από εκεί με την αξία βρήκαμε στο μοναστή. Μόλις πέρασα το καστό κατόφι του μοναστηριού, πήρε στο βάθο ένα γέρο και γύρω του συγκεκριμένου με μια σαραδερμιά του. Στην είσοδο τη σχολή στην άκρη τότε, τον πατέρα Λέξου, ήταν δόκιμο ο μοναχό. Νυν και μόνο του είπα, ποιο είναι ο παπαγιά μου. Λάβα και πέσω γρήγορα να έχει κατεβάσει μια ευχή στην γυναίκα μου γιατί περιμένει το ταξίδι να γυρίσουμε στο χωριό. Ο πατήρ Αλέξιος με αυτόν τον είπε να περιμένουν στη σειρά τους γιατί όλοι αυτοί που έρχονται μπροστά περίμεναν πατερικά να δουν το γέρο. Αυτή μπορεί να είναι απόσχολη η οικογένεια και να περιμένουν, αλλά εδώ πρόκειται για μια σοβαρή υπόθεση που δεν μπορεί να αναμονή. Του είπε μάλιστα τόσο έντονα που ακούστηκε μέχρι το γέρο να είναι φωνή. Δεν πρόλαβε η Ελένη και η σύζυγό του να το διαρκήσει όταν ακούστηκε από το βάθος η γλυκιά φωνή του αρχιδέου. Δεν έκανε πολλά, δεν κοντά. Ο γέρος δεν είχε τον γνώριζε τον φώνησε με το όνομά του. Αλλά ο θυμός και η σύγκριση δεν τον βοήθησε να καταπλήσουν πρώτα το πνευματικό βάθος και την αγιότητα του πατρόσιακού. Εν συνεχεία ακόμα τραβήθηκαν λίγο στην άκρη του συμβολή του, το νεαρό ζευγάρι εξιστόρισε στο τέλο τα περιπέτειά του. Και εκείνο αφού του σταύρωσε, με την κάρτα του Οσίου Δαβί, και του διάβασε μια ευχή, του είπε: Ελένη μου, θα πάτε στην Αμερική και θα γυρίσετε. Και γυρίζουν στο γάρι του τέλη. Γιάννη, η γυναίκα σου δεν πρόκειται να πεθάνει στην αρρώστια. Και ο ζευγάρι πήγε το μόλις 6 μηνών κοριτσάκι του στην γιαγιά μου, στην καμία, χωρίς να τους πούν και να τους αποκαλύψουν τι πραγματικά συμβαίνει.
και αναγνώρισαν την Αμερική. Μετέπειτα στο νοσοκομείο, όπου η Ελένη έκανε νέο εξετάσιο. Μετά δύο μέρες έγινε ένα συμβούλιο, παρόλο που ερεύνησε του και άλλων γιατρών για να εκτιμήσουν την όλη κατάσταση. Ο Εβραίος γιατρός τους αποκάλυψε τότε πως οι εξετάσεις τις οποίες υποτίθηκε η Ελένη έδειξαν πολύ χειρότερα τα πράγματα από αυτά που ο ίδιος είχε εκτιμήσει βλέποντας τις εξετάσεις των γιατρών της Ελλάδος. Τους είπε πως μετά την επέμβαση η Ελένη θα χάσει οριστικά τη φωνή της. Δεν θα μπορεί πλέον να μιλάει. Ενώ τα περιθώρια τελείωσης στην υγεία της ήταν πολύ μικροστά. Σας δήλωσε ακόμη ότι θα έπρεπε να την παρακολουθεί μια φορά το μήνα. Γεγονός που δημιουργούσε την αναγκαιότητα στο ζευγάρι του με το που θα μεταγωνίσει στην Αμερική για μόνιμη πλέον καταγωγή. Η Ελένη που άκουσε με προσοχή την ομάδωση του γιατρού, το ανακοίνωσε πως είναι έτοιμη για την εγχείρηση, η οποία αποφασίστηκε να γίνει έπειτα από δύο ημέρες. Οι διερμηνές που χρησιμοποιούσε το ζευγάρι ανέφερε το γεγονός στην Αρχιεπισκοπή Αμερικής και ένας ιερέας για να διευθύνει. Το Γιάννη και τη σύζυγό του, τους ενημέρωσε και τους καθησύχασε πως η Αρχιεπισκοπή Αμερικής θα φροντίσει πως η Ελένη και ο Γιάννης θα βρουν δουλειές για την επόμενη εγκατάστασή του στην Αμερική. Την παραμονή της εγχείρησης, και εδώ θέλω λίγο την προσοχή σας, όπως εξιστορίζει η Καλογιάννης, καθώς κοιμόντουσαν, είδε την Ελένη σε μοναδική θέση πάνω στο κρεβάτι. Αμέσως άνοιξε το φως. Και η Ελένη μου λέει: σβήσε γρήγορα το φως για να μην χάσω αυτό που βλέπω. Το φως που φτάνει, αυτό το βλέπω ως με την μυρίζει. Ο Γιάννης θεώρησε ότι το περιστατικό του προκάλεσε η ένταση των ημερών. Η Ελένη όμως ήταν πολύ χαρούμενη μετά από αυτό που συνέβη. Του είπε πως είναι ένα σταυρό με πολλά μεγάλα στολισμένο να την προσεγγίζει μέσα από ένα φως με νέα τίνες. Πιο φωτεινό για το φως του Υγείου. Οι άνθρωποι του σταυρότου πίσω στο λαιμό της και τότε έπισε σαν κάτι να εξαφανίζεται από μέσα της. Ένιωθε τόσο όμορφα πλέον που γονάτισε για να παρακαλέσει τον Χριστό να κρατήσει για πάντα κοντά του σε αυτό το φως. Ο Γιάννης δεν μιλούσε, δικαιολογώντας όλο το λογικό ως παρέστηση που προκάλεσε η ένταση. Την επόμενη άφησε η εγχείρηση, η οποία σύμφωνα με τον Εβραίο γιατρό θα κρατούσε 4 ώρες. Η εγχείρηση όμως τελείωσε σε 3 ώρες και ο γιατρός θέλησε να ενημερώσει προσωπικά τον Γιάννη. Όταν ο Γιάννης είπε ο γιατρός στις 3 ώρες να ενημερωθεί για τις 4, το ειδήθηκε. Και πίστευε ότι πλέον δεν πήγε το μηνύο για τους εγχειρήσεις. Ο γιατρός όμως εντελώς ήρεμος τον ρώτησε αν πιστεύει σε Θεό. Και ο Γιάννης μηχανικά του απάντησε ναι. Αυτό που έγινε, λέει εδώ το Εβραίος, είναι ανεξήγητο. Και δεν μπορώ και δεν νομίζω να υπάρξει κάτι καλό για 100 τουλάχιστον χρόνια. Δεν έχω διαβάσει κάτι τέτοιο στα ελληνικά χρονικά του ίδιου. Η γυναίκα σου καταρχήν θα συνεχίσει να μιλάει, αφού ο όγκος συρρυκνώθηκε κατά περίεργο τρόπο μέσα σε δύο μέρες. Δεν χρειάζεται να μείνετε για παρακολούθηση του σύμπαντος στην Αμερική, αλλά θα ήθελα να σταθώ και πάλι σε 6 μήνες. Το ζευγάρι επέστρεψε στην Ελλάδα. Το μόνο που είχε η Ελένη ήταν ότι είχε πειραχτεί ένα νεύρο στο μάτι και το μάτι έφυγε, το αριστερό της μάτι. Ωστόσο, ο γιατρός δεν τους είπε τίποτα γι' αυτό. Γιατί ήθελε όταν θα επιστρέψουν μετά από 6 μήνες στην Αμερική, και να αντιμετωπίσει την εγχείρηση να το διορθώσει. Μετά τις μήνες, επιστρέφεται και πάλι ο γιατρός στην Νέα Υόρκη, προκειμένου να αντιμετωπίσει την εκτίμηση της όλης κατάστασης. Η Ελένη υποτίθεται εκ νέου σε εξετάσεις και όπως είχε ολοκληρωτικά εξαφανιστεί. Ο γιατρός ρώτησε την Ελένη αν προέβησε κάποια εγχείρηση στην Ελλάδα και τα μασάνω για τον άνθρωπο της. Και εκείνη ξαφνιάστηκε και του είπε όχι. Τότε έμεινε άνθρωπος και έμεινε ο γιατρός για το πώς ακριβώς
καταστάθηκε το νεύρο αυτό το οποίο ο ίδιος επηρεάζει και το γνώρισε. Όταν επέστρεψα στην Ελλάδα πάλι, η Ελένη ζήτησε την παρακάλεσε τον Γιάννη και τον άντρα της να παραγγείλει ένα σταυρό όπως της είχε παρουσιαστεί στον ύμνο της, προκειμένου να το δώσει στον πατέρα Γιάννη και στο μοναστήριο Ζώρο. Με θαυμαστό τρόπο γνώρισε κάποιον τότε στην πλατεία Αττικής που σκάλιζε σταυρούς, ο Γιάννης, και του παρήγγειλε, του σχεδίασε πώς θέλει το σταυρό με βάση αυτά που του είχε πει η Νέντα. Όταν λοιπόν τον ρώτησε πώς θα κοστίσει, εκείνος ενθουσιασμένος από το σχέδιο του λέει: «Εάν αφήσεις και φτιάξω κι εγώ ένα, δεν θα σου πάρω ούτε μια δραχμή». Και δεν του πήρε τίποτα. Το ζευγάρι λοιπόν αφού έλαβε το έφτιαξε το σταυρό μάζοντος και τον πήρε μαζί του, τον μετέφερε στο μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ. Στην είσοδο της φωνής τους περίμενε ο Άγιος Γέροντας Ιάκωβος της Αλίκης, ο οποίος τους είπε: «Πατέρα Αλέξη, ο Γιάννης και η Ελένη μας φέρνουν ένα ωραίο σταυρό. Να τον πάρει στο κελί σου γιατί κάποτε η κόρη που σας το ζητήσει να τον προσεγγίσει». Το ζευγάρι ήταν άγχο. Μόνο οι ίδιοι ήξεραν τι κουβαλούσαν στις αποσκευές τους. Και αυτό δεν ήταν πάντα ενημερώσει το πιτέρα ότι θα κάνουν ένα δώρο ένα σταυρό στο μοναστήρι. Μετά από 10 χρόνια, η κόρη τους ακούγοντας την περιπέτεια των γονιών της, για πρώτη φορά εκδήλωσε την επιθυμία να προσεγγίσει στο σταυρό. Ήταν μόλις 11 ετών. Ο πατήρ Άγχος είχε κουνηθεί. Και ο πατήρ Αλέξιος έφερε το πολύτιμο αυτό το σταυρό στο κοριτσάκι προκειμένου να τον ασπαστεί. Στο 12ο αντίθετο της μεγάλης τέχνης καλή χριστιανή βλέπουμε με τα μάτια της ψυχής μας αποτυπωμένο το παράδειγμα του Χριστού μας. Λαός μου, λαός μου, τι επί εσάς, γιατί μη αδεπέδωσες. Αντί του μάνα, πολύ, αντί του ήταν πρόσωπό σου, αντί του αγαπάνε, σταυρό μου με προσιλώσατε. Λαέ μου, Κύριος, τι κακό σου έκανα, ώστε να δικαιολογείται η αχάριστη συμπεριφορά σου. Όταν ήσουν στην έρημο, περιπλανόμενος, εγώ σε φόρτασα με τον άνθρωπο. Και όταν διησούσες, εγώ σε φόρτασα με προσερότερο από τη σκηνή πέτρα. Και εσύ τι έκανες με μένα. Μου έπεσες πολύ δεξί, γιατί να μου δείξεις ευγνωμοσύνη και αγάπη και σταύρωση. Το ανεπίστευτο του καλού προς τον Ευεργέτη ήταν ο σταυρός, το ξύλο της ατιμίας που έγινε ξύλο τιμής και σωτηρίας. Είναι αλήθεια ότι οι συμπατριώτες με εξαρτημένο λόγο του Θεού, οι Εβραίοι, δεν μπόρεσαν να τον αποδεχτούν ως Μεσσία, γιατί δεν νομούσαν Θεό θανατούμενο πάνω στο ανθρωπικό ξύλο του σταυρού. Δεν μπορούσαν να κατανοήσουν τη δόξα του σταυρού και την έννοια του εσταυρωμένου Ιησού. Σε αυτό, δυστυχώς, εμείς σήμερα τους νοιάζουμε. Γιατί, θα με ρωτήσετε, γιατί ζητούμε μια ζωή εσταύρωση. Ζητούμε να κατακτήσουμε τον παράδεισο χωρίς να σηκώσουμε σταυρό στη ζωή μας. Θέλουμε δόξα χωρίς σταυρό. Έτσι γινόμαστε κι εμείς άπιστοι. Αρνούμε και το σταυρό μας την θυσιαστική αγάπη, την ταπείνωση, την υπομονή, την άσκηση. Αρνούμαστε το σταυρό του Χριστού μας. Αρνούμαστε τον ίδιο τον εσταυρωμένο μας Ιησού. Και αρνούμε και τον Χριστό μας, αυτονομούμαστε και εγωιστικά Θεό και πέφτουμε στις σφαγίδες του πονηρού. Αυτό που εμείς, ωστόσο, δεν γνωρίζουμε, το γνώρισε η Αγία Ελένη, το Άγιος Κωνσταντίνος, οι οποίοι όσο παράξενο και να σας φανεί, διδάχτηκαν το Ευαγγέλιο και εντρίπησαν στην χριστιανική ζωή έχοντας ως πρώτο διδάσκαλό τους τον Άγιο Γεώργιο, τον μεγαλομάνδυνα Άγιο Γεώργιο. Από τον μεγαλομάνδυνα Άγιο Γεώργιο αλλά και από το όραμα του Ευαγγέλιου και την επιγραφή εν του τον Νίκα που παρουσιάστηκε στο γιο της Άγιο Κωνσταντίνου λίγες ημέρες πριν τη μάχη με τα στρατεύματα του Μαξέντιου, ενεπέστηκε η Αγία Ελένη μας για να μεταβεί η ίδια και να ηγηθεί τις ευαίσθητες του τιμήρου σύντου.
Ας δούμε περιληπτικά για να μην σας κουράσω το πώς ο μεγαλομάτρης Άγιος Γεώργιος έγινε η αιτία για να γνωρίσουν το ποιητή κατώ μας Ιησού Χριστό, ο Άγιος και Μέγας Κωνσταντίνος και η Αγία Ελένη, οι οποίοι καθιέρωσαν τη σημερινή ορτή της εξώσεως του κυρίου Σταυρού. Δεν τα έχουμε ξαναπροσέξει. Και για πολλούς θα φανούν, για τους περισσότερους θα φανούν ότι άγνωστα. Το καιρό εκείνο λοιπόν, ο Κωνσταντίνος, ο σύζυγος της Αγίας Ελένης, έστειλε τη σύζυγό του, Αγία Ελένη, και τον νεαρό τότε έφηβο, Άγιο Κωνσταντίνο, στην αυλή του δύο Κυριακού. Το αυτοκράτορα του δύο Κυριακού. Για να εξασφαλιστεί η ειρήνη μεταξύ των δύο αυτοκρατοριών, της Ανατολικής που είχε ο Κυριακός και της Δυτικής που είχε ο Κωνσταντίνος, της Γαλατίας. Το καιρό λοιπόν που έμεναν μέσα στην αυλή του Διοκλητιανού, στην αυτοκρατορική αυλή, με όλες τις τιμές, γιατί και η Αγία λέει πως αυτοκράτορα ήταν, ο σύζυγός της ήταν αυτοκράτορα στην Κρήση, εξελίσσονται το μαρτύριο του Αγίου Γεωργίου, το γνωστό μαρτύριο, από το Διοκλητιανό. Είχαμε τον Άγιο Γεώργιο να ρίχνεται στη γούρνα, στο λάθο με τον Αστέστη, είχαμε τον τροχό και τον θαυμαστό τρόπο τον οποίο εμπανίθε και το πιο σημαντικό, το οποίο συνετάραξε τότε την κοινωνία, έγινε η είδηση της αυτοκρατορίας, είναι ότι ο Άγιος Γεώργιος ανέστησε με το σημείο του στρατού έναν ειδωλολάτρη ιερέα που είχε κηρυχθεί 250 χρόνια πριν. Και μόλις επανήλθε αυτό στη ζωή ο Ιωλάντας, ζήτησε να ονομαστεί χριστιανός και ευχαρίστησε τον Άγιο Γεώργιο. Αυτά τα έβλεπαν και ο Διοκλητιανός, ο οποίος δεν μπορούσε, δεν μπορούσε, δεν ήταν ακόμα ο χρόνος να σκοτώσει, να μαρτυρήσει ο Άγιος Γεώργιο. Και έβλεπε και τον λαό που έζησε, που ζούσε τα θάματα από τον Άγιο Γεώργιο μέσα στην φυλακή. Η γυναίκα λοιπόν του Διοκλητιανού, ονόματι Αλεξάνδρα, δεν θα τη ξέρετε. Ασπάστηκε το χριστιανισμό. Ερχόμενη σε επαφή με τον Άγιο Γεώργιο. Μαζί με αυτή παρασύρθηκαν, όχι παρασύρθηκαν, γνώρισαν το Ευαγγέλιο τη συνταφή του κυρίου από τον Άγιο Γεώργιο και αρκετή από την ηγεσία του Διοκλητιανού. Στρατιωτική, στρατηγική. Προσωπικά πιστεύω ότι ο Άγιος Κωνσταντίνος είχε ως νεαρός έφηβος τότε βλέποντας αυτά τα πράγματα, θα είχε προσεγγίσει αρκετές φορές τον Άγιο Γεώργιο και πώς το ερμηνεύει. Το ερμηνεύουν γιατί έχει την δυναμική να αλλάξει την προτέρηση της αυτοκρατορίας από τη Ρώμη στη Νέα Ρώμη στην Κωνσταντινούπολη. Και είχε την δυναμική να βασιστεί στο 5% των πολιτών της Αυτοκρατορίας που ήταν χριστιανοί, άτομα αναφέρουν 10% γιατί είχαν προηγηθεί μεγάλη διοχή και να αφήσει το 95% της ιδιωτικότητας των πολιτών σε δεύτερη θέση. Δηλαδή, σήμερα κάποιος πολιτικός πήγαινε με μια ιδιωτικότητα χωρίς να λέγαμε ότι είναι τρελός. Τρελός λοιπόν για τον Χριστό ήταν ο Άγιος Κωνσταντίνος και το τόλμησε. Καθάσουμε λοιπόν στον τελευταίο μαρτύριο του Αγίου Γεωργίου, σε συνεννόηση με την γυναίκα του Αυτοκράτορα Αλεξάνδρου, Αγία Αλεξάνδρου Αγιμάνου. Ζήτησε από τον Διοκλητιανό Άγιος Γεώργιος να μεταβεί τον ναό του Απόλλωνος προκειμένου να θυσιάσει τους 12 θεούς. Ο Διοκλητιανός ενθουσιάστηκε, γιατί στο πρόσωπο του Αγίου Γεωργίου στηριζόντουσαν την πέρα από όλη τη σχεδία τη περιοχή και να μην πούμε και τη ανατολική αυτοκρατορία. Ήταν μαθητή τα θαύματα του Αγίου Γεωργίου. Ο Άγιος Γεώργιος λοιπόν ζήτησε από τον Διοκλητιανό
προκειμένου προϋπόθεση για να πλησιάσει να είναι παρόντες του. Η στρατιωτική ηγεσία και η θρησκευτική ηγεσία του αυτοκράτου. Εκείνος ο αυτοτέλεσμος. Παρόντες λοιπόν είπαμε και για την ελέγχη του Άγιος Κωνσταντίνος. Όταν ο Άγιος Γεώργιος έφτασε στον ναό του Απόλλωνα, απευθύνθηκε στο άνομα του Απόλλωνος και του λέει, πες τον Αυτοκράτορα, είσαι αληθινός ή ψεύτικος Θεός. Και το άνομα μίλησε, αποκρίθηκε και απαντά, δεν είμαι αληθινός Θεός, είμαι ψεύτικος, είμαι ένα δαιμόνιο και παρασύρω τους ανθρώπους. Πάει ο Γιώργος λοιπόν να του λέει, αφού είσαι δαιμόνιο και παρασύρεις τους ανθρώπους, θα κλειστείς και εσύ και οι ομοί σου και κρεμίστηκαν όλα τα κάτω του ναού. Τότε η γυναίκα του Αυτοκράτορα Διοκλητιανού, Αλεξάνδρα, απευθύνεται στον σύζυγό της και της λέει και του λέει, αληθινός Θεός είναι ο Θεός του Γεωργίου και αυτόνα του σήμερα σπάζονται και αποδέχονται. Το ίδιο είπαν και οι τρεις στρατηγοί. Η στρατιωτική ηγεσία του Διοκλητιανού. Ο Διοκλητιανός όμως ήταν σκληρόπλευρος όπως ο Φαραώ. Ένιωσε προκριασμένος από την όλη εξέλιξη και διέταξε αμέσως να βάλουν τα κεφάλια της Ιδίου και των τριών στρατηγών. Είναι η Αγία Αλεξάνδρα και οι τρεις στρατηγοί που γιορτάζουν η εκκλησία μας στις 22 Απριλίου κάθε χρόνο. Αυτή είναι η γυναίκα του Διοκλητιανού. Η Αγία λέει τότε ο Άγιος Κωνσταντίνος δεν αποκάλυψε την πίστη του στον Χριστό. Ξέρετε γιατί, γιατί δεν γινόταν αμέσως πόλεμος με τον Κωνσταντίνο. Και αυτό ήταν και εκπαιδεύουμενο. Γιατί πήραμε μετά την εξαίρεση και του Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Ελένης. Ο Άγιος Κωνσταντίνος, όταν ανέλαβε τον πατέρα του στην αυτοκρατορία, παρακαλώ για μια ησυχία γιατί δεν ήταν μπροστά. Παρακαλώ. Όταν ανέλαβε λοιπόν την αυτοκρατορία, ήταν προέκυψη στο γνωστό διάδεσμα των Μεγιωδάνων, όπου εσέβαινε την αντιξηθρησκεία, δηλαδή έδωσε τέλο στους διωγούς του το δεύτερο που ήρθε στη σύγκρουση, λίγο λίγες μέρες πριν τη σύγκρουση με τον Αρσένιο, τον Αυτοκράτορα της Ρώμης, παρουσιάστηκε ως όραμα ενώπιό του το σημείο του κινδύνου σταυρού, το οποίο του έφτιαξε σε λάθο. Και με αυτό κέρδισε τα στρατεύματα του Αρσένιου και ήταν διπλάσια πραγματικά. Όταν με φέρνει στη Ρώμη, με ρώτησαν πώς κατάφερε και γέννησε το Μασέντιο. Ο Άγιος Κωνσταντίνος γύρισε και έδεσε το σύμβολο του σταυρού. Η Αγία Ελένη από τα δύο γεγονότα. Ο Άγιος Γιώργος ήταν από τη Λίδα. Η Λίδα είναι λίγο έξω από το Τέλα Βίλ, πώς έχουν πάει στους Αγίους Κόρμους. Και εκείνη είναι λάθος στο Αγίου Κωνσταντίνου. Αυτός ενωθήθησε την αγάπη στην Αγία Ελένη για τα άλλα προσκυνήματα. Η Αγία Ελένη φέρνει τους Αγίους Λόγους. Και ξέρουμε ο χώρος του Θεού βρήκε το σταυρό του Κυρίου μας με θαυμαστό τρόπο, με την ανάσταση ενός παιδού. Κατάλαβε τι ήταν ο σταυρός του Κυρίου μας. Και είναι μεγάλη ευκαιρία σήμερα στην ενορία σας να βρίσκεται ένα κομμάτι του Κυρίου Σύμου. Εδώ ακριβώς κανονικά έπρεπε όλοι να χαιρόμαστε να περίμενε την μεγάλη χαρά. Και έπρεπε να έχουν πολλές αφιέρωσες να προσεγγίσουν. Αλλά το αυτό είναι. Σήμερα βλέπουμε όμως ότι είναι μεγάλη αποστασία. Και λίγοι είναι αυτοί που καταλαβαίνουν τη δύναμη την Ιερουσαλήμ. Για τους χριστούς λοιπόν και εξηγήθη τους χριστιανούς, ο σταυρός και ο λόγος του εσταυρωμένου είναι η δύναμή μας, είναι το σχέδος μας, είναι η ισχύς μας. Σε αντίθεση με τους απίστους, που για αυτούς ο σταυρός είναι εμπορία και ισχύ. Ο λόγος του σταυρού, της μένα οδημένης μπορεί έτσι, της δε σωσμένης τιμή δύναμη θεού εσύ. Μα
μας λέει ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του, την πρώτη επιστολή του προς Κορινθίους. Για εμάς τους ορθοφρονούντες χριστιανούς, το σημείο του σταυρού είναι το σημείο της νίκης. Το σημείο της επιτυχημένης πορείας, του δρόμου της επίγειας διαδρομής μας, της επίγειας και εφήμερης διαδρομής μας. Γι' αυτό και στις δυσκολίες μας, αυτές τις οποίες υποβαλόμαστε, από το Χριστόφορο λέμε να φωνάζουμε τα Παρισία, συντριβήτωσαν υπό την σημείωση του τύπου τιμίου σταυρού σου πάσε τα εναντίον δυνάμεις. Και με τη δύναμη του τιμίου και του οποίου σταυρού, κατορθώνουμε και αγωγούμε μακριά τη δύναμη του πονηρού. Θα σας πω ακόμη ένα μεγάλο παρελθάμε της εποχής μας πριν από λίγα χρόνια, που έγινε με έναν κόσμο, με έναν ουμάνι στην Έλληνα. Ουμάνισαν το σύντημα μια κόρη. Και η κόρη μου έπασε από μια Αρμανία και ασθένεια. Όλοι περιμέναν το τέλος τους. Είχε μεταβεί στην Γαλλία από τους πλούσιους μάθητες της Ελλήνη. Είχε μεταβεί λοιπόν στην Γαλλία, στην Ευρώπη και μετά να βρει γιατρούς. Όλοι τον απογοήτευσαν και περίμενε τον ιδέα. Τότε κάποιος χριστιανός από τον Έλληνα του λέει, δεν το δοκιμάζεις και το δίδυμο του σταυρό, γιατί αυτή είναι η δύναμη των χριστιανών, είναι η δύναμή μας. Δεν το δοκιμάζεις. Λέει αυτός πως απελπισμένος πατέρας άφηνε την πόλη του, δεν βάλει το σταυρό μάλλον το πνευμάτι. Αυτός το είδε σαν πείραμα, το έκανε. Το έβαλε το βάρη κάθος το παιδάκι που έκανε και ήταν έτοιμο θυμοθάνατο. Το πρωί σηκώθηκε το παιδί του μόνο και ζήτησε να φάει από τον πατέρα. Ο πατέρας μετά από αυτό έγινε χριστιανός. Κυνηγήθηκε στην έννοια. Έφυγε μαζί με την οικογένειά του, κρυφά από την Αίγυπτο, πέρασε αρχικά στο Λίβανο, εκεί σπούδασε τη θεολογική ψυχολογία στη σχολή, τη θεολογική σχολή του Πατριαρχείου Αντιοχίας στο Βάλλον και μουσουλμάνοι από τον Τουρκού έχει εξαφανιστεί. Σήμερα ζει ο οικογενειάρχης αυτός στη χώρα μας. Ο χριστιανός ορθόδοξος μαζί με την οικογένειά του κρύβεται και λαμβάνει πάντα προφυλάξεις για να μην τον αγαλίζει τον μουσουλμάνι και τον σκοτώσει. Πώς λοιπόν δένονται το σταυρό στη ζωή τους, πέρα από την Ανάσταση, μας οδηγεί και στη θυσία. Είναι θυσιαστική η πορεία του σταυρού προς την Ανάσταση. Αυτό θα πρέπει να μην το λυμώνουμε στη ζωή μας. Σε ένα καταπληκτικό κείμενο για την δύναμη του σταυρού που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Σύνδρος Ορθοδοξίας, χαριτωμένο γνωστό σύνδρομο της Αγίας Εκκλησίας μας, Παράδοτος Ρούσιας, αναφέρει δύο παραδείγματα προκειμένου να δείξει τη δύναμη του σταυρού. Μια μέρα, γράφει ο γέροντας Ορόφερος ο Πιτέρος, ιστορία ένα αρχαιολογικό, έστειλε τον υπογραφικό του στο πηγάδι να φέρει νερό. Εκείνος μόλις έσκυψε και ήταν έτοιμος να ρίξει στο νερό το κουβά, είδε μια ασπίδα. Ασπίδα είναι ένα διηγηλό ζεσίδι. Να βρίσκεται μέσα σε αυτό. Εγκατέλειψε τότε το κουβά, έτοιμος και έτρεξε στο γέροντα φωνάζοντας. Αφά, χαθήκαμε. Το πηγάδι είναι η κυριά μου και από μια ασπίδα. Και ο Αφανσής είπε το απαντά. Κι αν ο διάβολος αποφασίσει να ρίξει ασπίδες σε όλα τα πηγάδια, εσύ θα πεθάνεις από τη δίψα. Έτσι το αποκρίθηκε ο γέροντας, κουνώντας το κεφάλι για την υγεία του και τον αρχηγού του. Μετά πήγε ο ίδιος στο πηγάδι, πήρε το κουβά και έβγαλε μόνο στο νερό. Το σταύρωσε, ήρθε ο ίδιος και έδωσε και στον υποταρχικό του λέγοντας. Όπου υπάρχει σταυρός, δεν μπορεί να σταθεί η κακία του εχθρού. Η δύναμη του σταυρού είναι δύναμη σωτηριώδης, δύναμη ευεργετική, δύναμη θεϊκής δωρεάς προς τον ανανήσιο άνθρωπο. Και η δύναμη αυτή αγκαλιάζει όλους τους ανθρώπους, όλους αυτούς που πιστεύουν στον εσταυρωμένο Ιησού. Σε Ανατολή και Δύση, σε Βόρεια και Νότο, αφού κατά το στοβάριο των νέων, τις ερωτήσεις,
Και μήπως τα λόγια που σαν σήμερα ουρανούν πίσω στάση. Δηλαδή το μήπως και το κράτος των Αθήνων του Σταυρού επεκτηνόμενα καλύπτουν όλη τη γη και φτάνουν μέχρι τα πέρατα του ουρανού, δείχνοντα ταυτόχρονα και την θυσιαστική αγάπη του Εσταυρωμένου, που είναι απεριόριστη, είναι η αγάπη χωρίς σύνορα, η οποία αγκαλιάζει όλους μας και μας αναβάζει στον ολόκληρο του ουρανού. Αναφέρεται ότι κάποιος νέος παραστάτης μα τόσο μετανόησε όταν η Θεία Χάρη τον επισκέφθηκε από ένα κήρυγμα που άκουσε, πως κάθισε στον κόσμο και έγινε καλότερος. Έφτιαξε μια καλύβα στην έρημο και έφυγε κάθε μέρα με πόνο, με πολύ πόνο και τις αμαρτίες του. Με τίποτε όμως δεν μπορούσε να παρηγορηθεί. Μια νύχτα παρουσιάστηκε στον ύπνο του ο Ιησούς Χριστός, περιτριγυρισμένος από φως ουράνου. Πήγε κοντά του την καλοσύνη και του είπε με την δικιά φωνή. Τι έχεις άνθρωπε και κλαις με τόσο πόνο. Κλαίω Κύριε, απάντησε εκείνος, γιατί έπεσε σε αμαρτία. Ω, τότε σύγχρονοι είπε παρήγορα ο Χριστός μας. Δεν μπορώ μόνος, Κύριε, απάντησε ο μοναχός τρέμοντας. Άπλωσε τότε το θεϊκό του χέρι ο Κύριος της αγάπης και τον βοήθησε να σηκωθεί. Εκείνος όμως δεν σταμάτησε να κλαίει. Τώρα γιατί κλαις, τον ρώτησε πάλι ο Κύριος μας. Πονώ, Χριστέ μου, γιατί σε λύπησα. Ξόδεψα τον πλούτο των χαρισμάτων σου σε αστοχίες, συνέχισε ο μοναχός. Έβαλε τότε την εστρογή και ο χέρι του φιλάνθρωπο τη πόλη μα στο κεφάλι του πονεμένου Μαρκολού και του είπε με ηλαιότητα. Αφού για μένα μονάς τόσο πολύ, εγώ έπαψα πια να κοιτάμε για τα περασμένα, για τις αμαρτίες σου. Ο νέος σήκωσε τότε τον πέρα του για να ευχαριστήσει τον Σωτήρα του. Μα εκείνο δεν βρισκόταν τέλειο. Στη θέση που πατούσε είχε σχηματιστεί ένα φαινόριο ολόκληρο σταυρό. Λυτρωμένο πια από το βάρο τη αμαρτία, έπεσε ο μοναχό και τον προσκύνησε. Με ευγνωμοσύνη στην ψυχή, ύστερα από το όραμα εκείνο, κατέβηκε πάλι στην πολιτεία ο νέο μοναχό, για να γίνει πια θερμό κίνητα τη μετανία και να οδηγήσει στον εσταυρωμένο χρυσό μα πολλού άλλου παραστατημένου. Εμείς, ως σταυροφόροι χριστιανοί, ως χριστιανοί που βιώνουμε την μετάνοια και ειλικρινά, οφείλουμε να αποτελούμε το ανάγνωμα της ηθικής και της οικονομικής κρίσης που μας δίνει στην κοινωνία μας. Με τη χάρη του εσταυρωμένου Ιησού μας. Η ηθική κατάρτωση των κύρων μας, αυτών που δεν συμφώνουν το σταυρό τους, με προθυμία και υπομονή, έφερε δυστυχώς την σημερινή οικονομική κρίση, που δεν πάει όμως να είναι πεταγωγός εις Χριστόν, όπως μας λέει ο Απόστολος Παύλος προς την επιστολή του προς τους Γαλάτες. Γιατί μας φέρνει κοντά του, γιατί μας εξαναγκάζει να ελεγχώνουμε τις υπέροχες επιθυμίες μας και να αυξάνουμε την εμπιστοσύνη μας σε αυτόν. Η οικονομική κρίση, η σημερινή οικονομική κρίση που μας δίνει την πατρίδα μας, μας εξαναγκάζει να δούμε τη ζωή στις πραγματικές της διαστάσεις. Και επιστρέφοντας στις ηθικές ρίζες μας, να την αναδιοργανώσουμε στο πρότυπο του Ευαγγελίου της Αγάπης. Και να επιτύχουμε του ελέγχου του πολιέφθου του Θεού μας, που ζητά να βρει ευκαιρία για να μας σώσει. Οι σταυροφόροι χριστιανοί οφείλουμε να αποτελούμε το πάθημα της κοινωνίας και να δείχνουμε τη δύναμη του σταυρού που μπορεί να αλλάξει το πρόσωπό της με συμπάθεια, αφού στηρίζεται στην ενεργία αγάπη. Αυτή με την οποία εμπορείται το ίδιο ο εσταυρωμένος Ιησούς. Έτσι, οι σταυροφόροι χριστιανοί γινόμαστε ευχάριστοι της φάσης. Είμαστε φιλόθεοι, ευφυράνθρωποι, εμπνέουμε τους γύρω μας με το σταυροαναστάσιμο ήθος μας. Δημιουργούμε ένα επίγειο παράδεισο στο περιβάλλον μας, με την αγάπη και το παράδειγμά μας, προβάλλοντας τον φόρο στο πρόγραμμά μας, με παρησία και αγωνιζόμαστε πότε στο έργο. Κατά τη ενορχιστρωμένη πολεμική τη αποδομήσεω των Ελληνικών Ορθοδόξων και Αγίων του έθνου μα. Μα αποβάλλεσε ο πρόεδρο τη Βουλή στα λιμά. Βγάλε του σταυρού από τι σημαίε μα. Βγάλε του σταυρού από τι εκκλησίε μα, τι διαφημίσει. Και εμεί λεγόμαστε ακόμη και του βλέπουμε. Σκύβουμε το κεφάλι. Καλά πάμε. Αυτό μας έφυγε. Γιατί δεν γνωρίζουμε τη δύναμη του σταυρού.
αν την γνωρίζαμε θα λειτουργούσαν πολύ διαφορετικά. Θα είχαμε εξώσει το πίστος, το σταυρό, το τίμιο ξύλο του σταυρού, στο βάθος της ψυχής μας. Και όλη η ζωή μας ήταν σταυρό αναστάσιμη. Η δύναμη του σταυρού είναι ανυπέρβλητη, πιστεύω. Και επειδή κανείς δεν μπήκε στον παράδεισο χωρίς αγώνιστα να σηκώσει το προσωπικό του σταυρό, καλό είναι να μην ξανασκεφτούμε για το σταυρό μας, για τον οποιαδήποτε σταυρό μας. Να είμαστε και να παραμείνουμε σταυροφόροι μέχρι τέλους, γνωρίζοντας ότι έχουμε ευσυμπάθει τον Κυριναίο, τον ίδιο τον Κύριό μας, ο οποίος μας έδωσε το σταυρό λέγοντας «Ο Γάλλη, ζυγός μου Χριστός και το φορτίο μου ελαφρών». Εστί, όπως λέγει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος. Και μας βοηθά να το σηκώσουμε λέγοντάς μου, χωρίς εμού που δίναστε ποιήν ουδέν. Η δύναμη χριστιανή μου του σταυρού είναι ανυπέρβλητη. Είναι η δύναμη του εσταυρωμένου, η δύναμη της επιτυχίας, η δύναμη και το σύμβολο της νίκης μας εναντίον του δυνάμεων του σκότους. Αυτόν που και ως πρόσωπα και ως κοινωνία και ως έθνος θέλουν να μας ρίξουν στο χάος της καταστροφής, μέσα από την αναζήτηση της ασταύρωτης ζωής. Με το σταυρό πρέπει να ξεκινάμε την ημέρα. Με το σταυρό μας πρέπει να συνεχίζουμε μέσα στην ημέρα μας, κατά το διάστημα της εργασίας μας. Με το σταυρό να κλείνουμε την ημέρα μας και να κοιμόμαστε. Εύχομαι λοιπόν σε όλους να υψώσουμε στην ψυχή μας, όπως είπα, το τίμιο ξύλο του σταυρού και η όλη εφήμερη ζωή μας να είναι ως επίκεντρο το σταυρό του Κυρίου. Γιατί έτσι θα κερδίσουμε με το σπαθί μας την ανοιχτή σωτηρία. Έτσι θα εκδιώσουμε τα μυθιδιώδη μέλη που μας αμάρτητα και η ισοδός μας ρίχνει στην καθημερινότητά μας και εκφραστές του μυστηρίου της ανομίας. Αμήν. Για τον κόπο που έκανε
Εάν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, έχουμε λίγα λεπτά στη διάθεσή μας για διάλογο. Αν θέλετε να διατυπώσετε απορίες, ερωτήματα, ίσως και αντιλήσεις πάνω σε αυτά τα οποία μας είπε ο κύριος Μαγκρής, ορίστε, έχετε το λόγο. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, να σχολιάσει κάτι από αυτά τα οποία μας είπε ο κύριος Μαγκρής. Παρακαλώ, μη συζητάτε, σας το είπα. Σεβαστείτε τους άλλους, οι οποίοι ακούν. Βρίσκονται τόσοι άνθρωποι εδώ και ακούνε. Με δημιουργείται φόβο. Δεν καταλαβαίνετε ότι ενωθείτε με αυτό το τρόπο. Ορίστε, πέστε. Δυνατά. Έχω εδώ και 2 χρόνια μια εκπομπή, την Ιρανική Εκκλησία. Είναι κάτι που είναι στις 6 ώρα. Δεν είναι στη Ρίβερα η εκπομπή, έχει πνευματική, πνευματικά μηνύματα. Αλλά το τίτλο θα καταλάβω πως έχει λέει για ποιον θα πάει καμπάνα. Κάθε φορά. Είναι στις 6 ώρα να πηγαίνει. Στην Ιρανική Εκκλησία. Στο ραδιοφωνικό σταθμό Πειραϊκής Εκκλησίας. Ναι. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο. Κάποιος άλλος θέλει να ρωτήσει κάποιος άλλος. Ορίστε. Σήμερα λοιπόν στην Ευρώπη παρουσιάζεται το εξής φαινόμενο. Θέλουν λέει να αφαιρέσουν τα θρησκευτικά σύμβολα και να δημιουργήσουν άθεα κράτη. Να μην υπάρχουν θρησκευτικά σύμβολα. Από που ξεκίνησε, έχει ξεκινήσει ήδη η προπαγάνδα. Δέστε στην πατρίδα μας τις μεγάλες εταιρείες. Ελληνική εταιρεία με κράτη. Αφαιρεί τους σταυρούς από τις διαφημίσεις, τα λίμνια. Είναι η γερμανική εταιρεία, κατά από αυτούς το περιμένω. Αφαιρεί το σταυρό και αφήνει τον τρούλο. Στην Ελβετία, στην Ζυρίχη, μας επέτρεψαν, πατέρα Παύλα, να φτιάξουμε τον ναό. Η Ελβετή χτίστηκε ορθόδοξος ναός και του Πατριαρχείου μας δυστυχώς το δέχτηκε, αλλά να μην μοιάζει για εκκλησία, με εκκλησία, να μην έχει σταυρό απ' έξω, να είναι σαν ένα κτίριο απλό, όπως τα άλλα. Διώκεται λοιπόν η χριστιανική πίστη. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Πολλοί χριστιανοί και χριστιανές φοβούμαστε σήμερα να αντιμετωπίσουμε όλους αυτούς τους άθεους, τους αντίχριστους.
Και ξέρετε, μένα πολλές φορές το βιώνω και στην εφημερίδα αλλά και στη ζωή μου, πατέρα πάντα, μου λένε δεν φοβάσαι αυτά που λες, δεν τους φοβάσαι, δεν τους σκιάζεσαι. Κοιτάξτε, χριστιανοί μου, ο χριστιανός, η πατρίδα του χριστιανού δεν είναι αυτός ο τόπος. Είπε ο πατήρ Παύλος, με χαρακτήρισε ομολογητή. Ομολογητής είναι ο κάθε χριστιανός. Τόπος μας, πατρίδα μας δεν είναι αυτή. Τόπος μας είναι η αιωνιότητα. Ο παράδεισος. Και στον παράδεισο θα πάμε δια του ξύλου. Δια του Τιμίου Σταυρού. Μέσα από τη θυσία την προσωπική. Εκείνο ο τόπος μας. Όταν λοιπόν βλέπουμε ως τόπο αυτό, τι να μας φοβήσουν. Ποιος θα μας φοβήσει. Ίσα ίσα, που αν επιχειρήσουν κάτι θα μας πάνε πιο γρήγορα εκεί. Θα κερδίσουμε πιο γρήγορα, ίσως σβήσουμε και κάποιες αμαρτίες. Αν μας βοηθήσουν στο μαρτύριο. Και γι' αυτό δεν πρέπει να τους σκεφτόμαστε και να τρομάζουμε από αυτούς. Ανθρωπάκια είναι. Εδώ φοβούνται την παρουσία του σταυρού στη ζωή τους. Τον αφαιρούν από το κοντάρι στο Μαξίμ, τον αφαιρούν από τα σχολεία. Σκέφτονται τώρα να αφαιρέσουν τα θρησκευτικά σύμβολα από τα υπουργεία μας, από τις δημόσιες υπηρεσίες, από τα σχολιά. Υποβιβάζομαι. Σκεφτόμουν σήμερα και συζητούσα με έναν γνωστό μου. Πώς οι γονείς εμπιστεύονται πλέον τους δασκάλους στα σχολεία, όταν τα βιβλία τα οποία δίδονται στο μαθητή περιέχουν αντιχριστιανικές, αντίθετες ιδέες. Και όταν ο μαθητής, τον οποίο στέλνουμε ως χριστιανοί, να διδαχθεί τη χριστιανική ηθική, τη χριστιανική διδασκαλία και με βάση αυτή να διαμορφώσει τη ζωή, όταν λοιπόν έχουμε τους μαθητές να διδάσκονται αλόκοτα πράγματα, όταν αυτά που διδάσκονται είναι ένα σαν πανέρι με οχές, δεν μπορείτε να καταλάβετε τι διδάσκουν στα παιδιά. Παιδεραστία, ομοφιλοφιλία. Μάλιστα με νόμο θα φέρουν στην κρατική ηλίκη, θα το δείτε, όπως έγινε και στην Τούνατζε, την οποία υπέγραψαν δυστυχώς όλοι, ανεξαιρέτως από όλα τα κόμματα οι βουλευτές και προβλεπτές, το Φεβρουάριο του 2014. Τον υπέγραψαν όλοι, εκτός από κάποιοι που δεν δήλωσαν απόλυτες. Δεν μπήκαν στην διαδικασία. Η έκθεση λοιπόν Λούνασε περιέχει στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι παίρνει το αντίθετο πνεύμα, ο διωγμός αντίον των χριστιανών. Παίρνει τα στοιχεία αυτά. Διδαχή της ομοφιλοφιλίας διώχνει σας πολλά μέσα στο κάσο από τα ενδιαγωγή. Στα νοσοκομεία, λέω, δεν θα δίδεται, θα το πρώτα γενιέτσιο, δεν θα δίδεται το φίλο του. Δεν θα ορίζεται το φίλο του παιδιού, για το οποίο το ίδιο το παιδί θα αποφασίσει σε ηλικία 12 ετών. Και τα λέω, δεν είναι το κεφάλι. Θα έχουν υπογράψει σε έκθεση και θα υπέγραψε τότε ο περιβόητο σε αυτή την δημοκρατία, ο Κουμουτσάκος, ο οποίο επιβραβεύτηκε από τον πρωθυπουργό του τότε, τον πρωθυπουργό του Σαμαρά, και τον έκανε περιφερειάρχη. Και αναγκάστηκε τότε ο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πυραιός να βγάλει μια ανακοίνωση για τον Κουμουτσάκο. Θα καταργηθούν οι έννοια πατέρα και μητέρα, λέει η έκθεση του Ναζί. Θα μπουν σε ασφαλιστικά ταμεία τα έξοδα για τις εγχειρήσεις αλλαγής φύλου. Αυτά όλα έχουν υπογράψει οι βουλευτές. Είναι λοιπόν διωγμός των χριστιανών. Γίνεται δύο κόσμο χριστιανό από όλα αυτά. Δεν αντιδρούμε. Και ξέρετε γιατί δεν αντιδρούμε. Γιατί έχουν μάθει αυτοί οι κύριοι και μας προσφέρουν ένα τραπέζι όλη αυτή η πολιτική ταγή, τα οποία τα πιάτα τα ορίζουν οι εκφραστές του μυστηρίου της αγωνίας. Δηλαδή ένα μπλε, ένα κόκκινο, ένα πράσινο και μπλε από αυτά θα φάτε. Από αυτά τα πιάτα λοιπόν θα φάτε. Αυτά λέμε. Λοιπόν, μην τους σκιάζεστε. Με το σταυρό μπροστά και με το Χριστό μας, δεν σκεφτόμαστε και δεν φοβόμαστε κανέναν. Πιστεύετε κάτι, έχετε αρρώστια στα σπίτια σας. Θα σας πω χθες στις χώρες που το βράδυ μου χωρίς να φέρνει αυτό. Φωνούσε η καημένη 4 ετών και φωνούσε η τη Λίζα της.
Από μόνη της πήρε λοιπόν την χώρα της Παναγίας και την έβαλε πάνω στην κυρίτσα, στην ξάδωση και λέει Παναγίες αν κάνουμε καλά. Και μετά από λίγο πέρασε την πέραση. Κατά τον ίδιο τρόπο λειτουργήθηκε ο σταυρός. Όταν έχετε πρόβλημα στο σπίτι, σταυρώστε τα πάντα. Βάζουμε σταυρό όταν παίρνουμε από το κερί της Αναστάσεως, το Πάσχα, πέσω από τα σπίτια μας. Πάλι σταυρό στις ψυχές μας, στο είναι μας, στις δραστηριότητες μας, σε αυτό που πίνουμε στο νερό. Σταυρώστε το. Δεν θα μαθαίνετε τίποτα. Φέρνουμε τα κατά όλα. Διασχολούνται τα πάντα διαδίκτυα. Είναι μεγάλη ευλογία για την ευλογία σα στην αντίστοιχη σήμερα του κομμάτου του Μιουσίου. Μεγάλη ευλογία. Είναι σαν να επισκέφτηκε την ευλογία σα σε ένα χώρο τη Μοναδική. Και όχι με κάποιο τυχαίο, σε μια μεγάλη συμπεριφορά του σκοπού του Μιουσίου, ξέρω εγώ, του λέει του άλλου, ο Πράγμα. Τέτοια τιμή συνέχεια σήμερα στο νόμο σα. Θέλει κανεί άλλο να ρωτήσει κάτι. Ορίστε. Ορίστε εσείς. Ότι αυτό σε φέρνει όμως στο νομικό.
περιμένει κάτι. Αντέδρασε κανείς τότε. Είδατε καμία αντίδραση όταν αφιερώθηκε να πληρώνεται η έκδοση από το δημόσιο. Ξέρετε, είμαστε ειδικοί αυτοί, γιατί για τα δικά μας χρήματα πληρώνεται και γίνονται εκδόσεις. Αύριο όταν θα πάμε και πάλι θα μας πούνε και εσύ είχες δώσει. Και ξέρετε, μου έλεγε ένα γέροντας στον πατέρα Παύλο ότι θα είναι πολλοί δικηγόροι των παιδιών που έχουν χαθεί κατά τις εκδόσεις που θα είναι αντίθετοι στο απολυγητικό βήμα. Θα τους έχουν δηλαδή κατήγορους τώρα. Ήθελα να ομολογήσω την πίστη, τολμούσα και έδιναν μπροστά.
Μην περιμένετε τι θα κάνει ο άλλος. Μην ομαδοποιείτε. Οι χριστιανοί είναι πρόσωπα. Δεν είμαστε ομάδα. Είναι πρόσωπα και πρόσωπα ομολογίες, της ενθυστό ομολογίες της ζωής μας. Όσο αφορά για αυτό που είπες για την κάρα, τους φράγεις να είναι τελείως διαφορετικό. Είναι συνειδητή αποδοχή μέσα στο σώμα σου, εμπίτευση, αυτό που λέμε το τσιπάρι. Συνειδητή όμως. Ο διάβολος δεν θέλει να μας το μπορούσε κάτι σαν να μας το επιβάλλει μέσα από τις τροφές, τρόποι, γιατί και εκεί τις ελέγχουν, μέσα από τους φιλοσοφικούς. Δεν τον βολεύει έτσι, γιατί ο Θεός έχει το αποξούσιο. Θέλει λοιπόν συνειδητή αποδοχή. Αύριο λοιπόν στο συνταξιούχο θα του κόψουν την τροφή. Θα του πούνε, δεν έχεις κάρτα, το λένε τώρα. Δεν έχεις κάρτα, κάνε κάρτα. Δεν μπορείς να πάρεις να πας. Μόνο θα τρώμε μέσω από τις κάρτες. Άρα εκεί είναι η συνειδητή αποδοχή. Να αντέξουμε και να ξέρετε, με το σημείο του σταυρού και οι λέξεις γίνονται νέοι. Και μπορούμε και γίνονται ψωμί και μπορούμε να φάμε. Αρκεί να υπάρχει πίστη μέσα. Αυτό δεν έχουμε σήμερα. Από αυτό πάσχουμε. Δεν πάσχουμε από πολύ μικρού ηγέτε. Από πίστη. Πάσχω αυτό δεν είναι. Συνειδητή αποδοχή εννοείται το τσιμάκι που όπως ξέρουμε όλοι που θα λειτουργούσε και η διαθήκη ότι χωρίς αυτό δεν θα πουλά, δεν θα βρά. Αυτό εννοείται. Το τσιμάκι αυτό έχει αρχίσει και γίνεται μόνο. Έχει παραπώνηση. Ξέρεις πριν το κάνω. Είναι ταραβόνα. Λοιπόν, η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, επειδή θες να μιλάω με στοιχεία, το περασμένο καλοκαίρι, αυτό το καλοκαίρι που πέρασε, προσέφερε ένα βραχιόλι σε μια συναυλία για νέους, 29.000 βραχιολάκια, τα οποία πάνω είχαν τα προσωπικά στοιχεία των νέων, είχαν κάρτες, χρήματα και με συναλλαγές που δεν διάρκεια το γραφτεί και τέτοια, μπορεί ο νέος να το περάσει, δηλαδή να μπει το βραβιολάκι πάνω εκεί και περνάει μέσα στην είσοδο ή πληρώνει το αντίστοιχο του εισιτηρίου. Στην Αυστρία έχει περάσει ως μόδα στους νέους και η εμφύτευση του τσιπάκι. Λέει ότι γίνεται πλέον πολύ μεγάλη προσφυγή του στέλνου. Ανοίγεις την πόρτα του στοιχείου σου, με μεγάλη συμφέρει σου έτσι ανοίγει την πόρτα. Αυτά που έχουν στην τηλεόραση. Αυτά γίνονται μέσα από το τσιπάκι. Τους ενθουσιάζουν. Ο διάβολος αυτό δημιουργεί. Την ψευδέστηση ότι είσαι Θεός, ενισχύει τον εγωισμό σου για να σε καταποτάξει. Ναι, δεν έχουμε χρόνο, συγγνώμη. Πολύ σύντομα, πολύ σύντομα, γιατί πέρασε η ώρα. Είναι αυτή, δεν έχουν όνομα που στα έθνη του ελληνικού λαού και που βάζουν τα πράγματα. Είναι αυτή. Εγώ τους απευθύνω, είναι αρκετοί. Είναι, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, επιστολή της δεύτερη επιστολή προς τις αρνητικές τους αποκαλεί εκφραστές του μυστηρίου της ανομίας, οι οποίοι από τότε εργάζονται σιωπηλά. Εμείς πως τους λέμε στην παράδοσή μας, καλικατζάδες, που προσπαθούν να κόψουν το δέντρο της ζωής, το Χριστό μας. Αλλά στο τέλος το δέντρο που ξαναδημιουργείται από την αρχή, με την γέννηση του Χριστού μας. Έτσι τους αποκαλούμε. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι τον κύριο Ματέη, τόσο πολύ την ομασία και το ευχόμεθα. Η δύναμη σου τιμή ως αγώνα να τον εμπνέει, να τον στηρίζει, να τον φωτίζει, να τον καθοδηγεί, έτσι ώστε από εδώ και μπρος με περισσότερο θάρρος και με περισσότερο ομολογιακό χρόνο να δίνει μια απειλία του, η μαγειρία της ορθοδόξης του πίστεως και μέσω της εφημερίδας, αλλά και μέσα από την ίδια την ζωή του. Να συγχωρούμε και να κάνουμε προσευχή. Χριστέ το φως των αδελφινών, το φωτίζουν και χειράζουν πάντα από τον παρεμπόμενο στον κόσμο. Σημειωθείτε την άρση του Χριστού προσώπου σου, είναι ένα από το σώμα, θα πω στον πρόσωπο.
και το αποκρινό, όσοι θέλετε μπορείτε να παραμείνετε. Καλό σας βράδυ, ο Θεός μαζί.